Η αγορά των ακινήτων αλλάζει. Οι ανάγκες διαφοροποιούνται. Κάποιες αξίες παραμένουν αναλύωτες. Κτηματομεσητικό γραφείο Κούσουλας Real Estate από το 1982 στην Ήπειρο με έδρα την Άρτα. Επενδύουμε στην εκπαίδευση, στον άρτιο τεχνολογικό εξοπλισμό και στην παροχή ποιοτικών εξειδικευμένων υπηρεσιών στο μεσητικό κλάδο. Το γραφείο μας είναι το μοναδικό στην πόλη που έχει πιστοποιηθεί από την Ευρωπαϊκή και Αμερικανική Ομοσπονδία Μεσητών. Κτηματομεσητικό γραφείο Κούσουλας Real Estate. Σκούφα 27, Άρτα. Επισκεφτείτε την ιστοσελίδα μας www.hkousulas.gr, ενεργό μέλος του Συνδέσμου Ελλήνων Κτηματομεσητών.